Διοργανώνεται διαγωνισμός στο ΑΝΤ. Είναι μεγάλη δυσκολία, λένε. Όχι για μένα. Όχι, εντάξει, το παράκανα. Είμαι ο Καραπαναγιώτης Πέτρος, φοιτητής στο τμήμα ψυχολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης. Όπως έχει αναφέρει ο πατέρας ψυχανάλυσης, γνωστός σε όλους μας Φρόιντ, ο πολιτισμός ξεκίνησε τη στιγμή που ένας νευριασμένος άνθρωπος, αντί να πετάξει μια πέτρα, πέταξε μια λέξη. Θεωρώ ότι σε αυτή την εύστοχη παρατήρηση του Φρόιντ μπορώ να προσθέσω πως ο ανθρώπινος πολιτισμός αναβαθμίστηκε έτσι περαιτέρω όταν ένας άνθρωπος, αντί να πετάξει μια λέξη, άκουσε μια λέξη. Τη λέξη του άλλου ανθρώπου. Και συνδιαλέχθηκε μαζί του και ξεκίνησε να διαπραγματεύεται. Η διαπραγμάτευση είναι ο ευγενής τρόπος επίλυσης των διαφορών και έβρεσης των ισορροπιών. Γεια σας, ονομάζομαι Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος και είμαι προπτυχιακός φοιτητής στο τμήμα ψυχολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης. Όταν άκουσα για το Athens Negotiation Forum, ήξερα ότι έπρεπε να δηλώσω συμμετοχή κατευθείαν. Διότι πρόκειται για μια εξαιρετική ευκαιρία να έρθει κανείς σε άμεση επαφή με τον συναρπαστικό κόσμο των διαπραγματεύσεων. Πολλές φορές όταν σκεφτόμαστε την έννοια διαπραγματεύσεις, στο μυαλό μας έρχεται ότι πρέπει να κερδίσουμε τον άλλον. Ότι πρέπει να του τη φέρουμε, να τον αποτελειώσουμε. Αλλά στην πραγματικότητα, αυτό που συμβαίνει σχεδόν πάντα με κάθε συμφωνία είναι ότι πολλές φορές μας αφήνει με ένα γλυκό πικρό aftertaste. Διότι ακριβώς χάνουμε κάτι για να πάρουμε κάτι. Εδώ ακριβώς βλέπουμε αυτό το κάτι μαγικό που έχει αυτή η δραστηριότητα της διαπραγμάτευσης. Αυτό το aftertaste, το οποίο μένει όπως και στη ζωή. Και δεν είναι κακό αυτό το γλυκό πικρό aftertaste. Αντιθέτως, εάν ξέρουμε ότι δεν κάνουμε πίσω, δεν προδώσαμε, εννοώ, τις αρχές μας, τις αξίες μας, διατηρήσαμε την κόκκινη γραμμή μας, αυτό το γλυκό πικρό aftertaste έρχεται ακριβώς για να χειροκροτήσει το γεγονός ότι κάναμε το καλύτερο δυνατό και για μας, αλλά και όλους τους εμπλεκόμενους στη διαπραγμάτευση. Δίνουμε κάτι καλύτερο για τον άλλον, για να πάρουμε κάτι καλύτερο για μας. Όπως και στη ζωή. Είμαι η Ευγενία και όπως με μεγάλη σοφία λέει ο Κώστας, Η ευγενία πάσχει από μία αρρώστια. Εξαιρετικά σπάνια. Έχει πάντα δίκιο. Αυτό την καθιστά έτοιμη για τις διαπραγματεύσεις. όχι αλήθεια, το εννοεί. Δεν επιστράτευσα ούτε διαπραγματευτικές μεθόδους, ούτε δόλια μέσα και εκβιασμό για να τον πείσω να το πει. Ως φοιτήτρια ψυχολογίας, γοητεύαμε από τον τρόπο σκέψης των ανθρώπων και των δυναμικών που δημιουργούνται από την αλληλεπίδρασή τους. Οι σπουδές στην ψυχολογία μας παρέχουν σημαντικές δεξιότητες για την τέχνη της διαπραγμάτευσης, όπως η προσαρμοστικότητα και η επικοινωνία. Δεξιότητες που μας επιτρέπουν να συνδιαλεγόμαστε αποτελεσματικά με διαφορετικά κροατήρια και να προσαρμοζόμαστε γρήγορα στις τρέχουσες συνθήκες. Για μένα, το συμπέρασμα είναι ότι τελικά ένα από τα δραστικότερα όπλα στη φαρέτρα τόσο διαπραγματευτών όσο και ψυχολόγων δεν είναι άλλο από την ενσυναίσθηση. Η μετατροπή τεταμένων διαφωνιών σε παραγωγικές διαπραγματεύσεις και ως επιτοπλίστων η διατήρηση ισχυρών σχέσεων είναι για μένα το ουσιαστικότερο στοιχείο των δύο πεδίων. Η έννοια της διαπραγμάτευσης μας προκαλούσε πάντοτε έντονο ενδιαφέρον. Το πώς δύο ομάδες μπορούν να έρθουν σε διάλογο, να δείξουν τις προσφορές και τις επιδιώξεις τους και με τα κατάλληλα επιχειρήματα να μπορέσουν να καταλήξουν σε επωφελείς συμφωνίες και για τις δύο. Αυτό ακριβώς, το να μπορέσουν να φτάσουν σε αμοιβαία επωφελή συμφωνία, είναι μια πραγματική τέχνη. Μυστικό συστατικό τη καλή διαπραγμάτευση είναι να προσεγγίζει τον άλλον με σεβασμό και προσκύνη. Να έχει ενσυναίσθηση απέναντι στη θέση του και ταυτόχρονα να διαφυλάσσει την αξιοπρέπειά σου και τα συμφέροντά σου. Και αυτό ισχύει παντού στη ζωή. Παντού όμως. Από τα μέλη της οικογένειας μέχρι την αγορά εργασίας και από τις φιλικές παρέες έως τις διεθνείς σχέσεις. Αισθανόμαστε ως ιδιαίτερη χαρά και τιμή τη δυνατότητα που μας δίνεται να συμμετάσχουμε στο ΑΝ, καθώς θα περάσουμε επιτέλους από τη θεωρία στην προσωπική επαφή με την τέχνη της διαπραγμάτευσης στην εφαρμοσμένη της εκδοχή. Ανυπομονούμε για δράση. Και φυσικά δεν προετοιμαστήκαμε μόνοι μας σε αυτή τη δράση. Πολύτιμος σύμβουλος καθ' όλη την πορεία της προετοιμασίας μας υπήρξε ο καθηγητής κοινωνικής ψυχολογίας Αλέξιος Αρβανίτης. Μας συνιστά ανεπιφύλακτα. Ενδεχομένως, όταν σκέφτεται κανείς τις διαπραγματεύσεις, δεν είναι η ψυχολογία η πρώτη επιστήμη που του έρχεται στο μυαλό. Όχι εγώ βέβαια από ένα διδακτορικό στην ψυχολογία τις διαπραγματεύσεις. Όταν μιλάω με τους φοιτητές μου, πρέπει να προσπαθήσω να τους πείσω για τη σημασία της διαπραγμάτευσης στη ζωή τους και για τη δουλειά τους.
Αυτό δεν ισχύει τόσο για τον Κωνσταντίνο, τον Πέτρο και την Ευγενία. Ήταν αποφασισμένοι να συνδέσουν το αντικείμενο της ψυχολογίας με τις διαπραγματεύσεις και να φέρουν αυτό το συνδυασμό στο Athens Negotiation Tournament. Πιστεύω λοιπόν ότι θα φέρουν στο διαγωνισμό όλα όσα έχουν μάθει στην ψυχολογία και θα εμπλουτίσουν τη μαθησιακή διαδικασία για όλες τις ομάδες. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλες και όλους.